Και yes παιδιά, Complicity εδώ και σήμερα θα παίξουμε Contra City. Ναι, θα πάμε ένα 4 level, γιατί είμαι 4 level. Πάμε ένα 4 level, Urban. Ναι, έχουν βγει νέα maps. Και είναι για το Android αυτό το game. Ναι. Άμα θέλετε κάντε με add friend. Να μιλάμε, ξέρετε γίνεται να μιλάμε. Και εγώ έχω έναν ωραίο. Θα είμαστε red γιατί είναι 3. Let's fight battle. Και έχω παίξει λίγο και βλέπετε έχω shotgun, έχω bat. Εδώ έχω sniper rifle. Καλό. Αλλά τώρα θα πάμε με το shotgun, γιατί είναι και το καλύτερο και μπορείτε να κάνετε μια βλακεία που θα είναι πολύ καλό. Σας βοηθάει να πάτε γρήγορα σε αυτό. Όχι, δεν πηδάτε, απλώς πατάτε αυτό το κουμπί και πηγαίνετε λίγο πιο γρήγορα. Ναι, θα σας κάνει ένα πράγμα που οι παλιοί μου subscribers λογικά ξέρετε τι θα κάνει. Oh shit. Oh, thank you so much to playing my game. So, άμα κάνετε εδώ taunt, δηλαδή αυτό το hey, θα πάρετε extra health και 20. Όχι ρε, ήταν 11 HP, δεν πειράζει. Τους σκοτώσανε, τουλάχιστον πήραμε assist. So yeah, πάμε. Boom. Ναι, βλέπετε πάτε λίγο πιο γρήγορα. So yeah, αυτό μέχρι τώρα είναι το καλύτερο weapon για μένα. Θα έχει πιο καλά μετά. Δεν ξέρω γιατί οι άλλοι δεν παίρνουν shotgun σε τούτο το game. Είναι πολύ ωραίο το shotgun. So yeah. Απλώς περιμένουμε τώρα εδώ να εμφανιστούν και άλλοι μαλάκες και θα τους κάνω. Αυτή είναι η στρατηγική μου. Εγώ απλώς κάθομαι εδώ και περιμένω να έρθουν. So yeah. Αλλά πρέπει και να προσέχεις. Έκανα assist. So yeah, boom. Yes, headshot. Κάναμε το headshot. Ναι, είναι πολύ ωραίο το game. Άμα θέλετε μπορείτε να το κατεβάσετε. Είναι δωρεάν. Μπορεί και μετά να μην είναι. Είναι πολύ ωραίο. Ξέρετε, για ένα Android game shooter είναι πολύ ωραία τα γραφικά. Πιου. Ωραία, πιου. Όλος έχει shotgun. Boom. Yes. Πήρα ένα kill. Ωραία. Χωρίς να κάνω τίποτα. So, πάμε πίσω και θα πάρουμε άμμο. Λίγα άμμο. Πάμε. Oh, fuck. Έχουν σκοτώσει τώρα τους φίλους μας. So, yeah. Fuck. Λοιπόν, έχουμε εδώ λίγα άμμο τώρα. So, έχουμε 5-5. Τώρα. Μπορείτε να κάνετε και crouch. Oh shit! Πιου. Λάγκαραν! Yes! Γαμώ το, δεν πειράζει. So yeah, είναι πολύ ωραίο το game. Νικάμε έτσι κι αλλιώς 7-14 για 7 πόντους περισσότερους πόντους. Έχουμε περισσότερο. Δεν είμαστε μόνοι μας. Τελικά θα είμαστε οι shotgun gang members, ξέρω εγώ. Θα πάρω εδώ sniper rifle, δεν ξέρω γιατί. Νομίζω ότι κάποιος είναι εκεί. Όχι. Oh shit, είδα κάποιον. Αλλά ήταν δικός μας, ευτυχώς. Oh shit, είναι και κάποιος εδώ. Γεια σου. Δικέ μου.
Yeah, πάμε εκεί. Oh shit, εκεί γίνεται. Α, fucking είναι πίσω μου. I think. So yeah. So, ας κρυφτούμε εδώ. I think. Όχι, ήταν εκεί μας απλώς. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά δεν έπαθα κανένα damage. Δεν know why. Ούτε ένα armor. Γιατί έχω 7 armor. Oh lol. Now watch me. Νικήσαμε το game, ναι. Α, ναι, επίσης είναι, άμα θέλετε μπορείτε να τα βάλετε και στα ρώσικα. Ποιος θα τα βάλει? Εγώ τα έχω βάλει, so yeah. Δεν ξέρω γιατί, αλλά θέλω να τα βάλω. Oh, shit. Θέλω να τα βάλω, ας πούμε, να είναι στα ρώσικα, αλλά δεν μπορώ. Δεν ξέρω γιατί. Now watch me work. Now watch me. Fuck. Λαγκάρει το joystick. Δεν πειράζει όμως. Το analog stick. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Anyways. Let's continue. Εδώ θα είναι 100% κάποιος. No. Boom. Έλα headshot. Για headshot. Πίσω. Εκεί. Yes, nutshot. Κάνουμε nutshot. Κάνουμε reloading. Κάτσε. Κάνουμε crouch. Πηδάμε. Όχι. Όχι. Nutshot. Nutshot. Yes. Ωραία, φεύγουμε. Reloading πρώτα. Ωραία τεχνική βρήκαμε σε αυτό το map. Απλώς πάμε πάνω κάτω έτσι, ξέρω εγώ. Εγώ ξέρω μια τεχνική, αλλά δουλεύει περισσότερο στο hangar, στο map. So yeah, απλώς πρέπει να κάθεστε εδώ και να κάνει όλο το device. So yeah. Εσείς απλώς πρέπει να κουνιέστε, τίποτα άλλο. Να κουνιέστε, να κάνετε το aim σας. Έχω κάτι σαν aimbot, βλέπετε, έχω κάτι σαν aimbot τώρα. Boom. Headshot. Oh fuck. Oh shit. Έλα. Hey. Κάνουμε. Oh shit, είναι πολύ καλός. Double kill. Έχω 7 HP. Fuck, φεύγουμε. Oh shit. Hello my nigga. Άγαμο το ήταν 3 HP, έπρεπε να το χτυπήσω με το bat, αλλά δεν μπορούσα. Δεν ξέρω γιατί. Δεν πειράζει. Oh, what the fuck. Κάνουμε reloading. Νεπ. 5-5, γιατί 5-5 ρε. Αφού έκανα double kill. 6-5, μαλάκα. Yes, 6-6. Έλα, κάνε το 6-7. Yes, μπράβο σας. Fuck. Είναι 7-7. Ξέρω εγώ, what the fuck γίνεται. Ο πόλεμος των άστρων και οι επαναστάτες. Star Wars, ξέρω εγώ. Star Wars. Νέο meme, παιδιά, Star Wars. Έλα, κάτω. Ωραία. Έκανα το 8-8. Δεν ξέρω γιατί. I'm so fuck. Oh shit. Hello motherfucker. Άγαμο το ήταν 69 HP, έκανε hey ο άλλος. Γι' αυτό δεν πρόλαβα να τον σκοτώσω. Ναι, έχει shotguns, να ξέρετε αυτό το παιχνίδι έχει melee για secondaries και pistols και για τελευταίο είναι τέτοιο, είναι sniper rifle. Αλλά να ξέρετε θα πηγαίνετε λίγο πιο γρήγορα όπως πάντα. Πάμε πίσω έτσι, σαν το Michael Jackson.
Λέτε να περιμένουμε εδώ. Οκ. Βασικά όχι, γέλο. Όχι. Hello motherfucker. Νομίζω ότι με είδε. Δεν με είδε. Ρε δεν με είδε. Λολ. Headshot. Oh fuck, πίσω μου. Hey, γρήγορα. Γάμο το είχε MM16. Γιατί πήρε το MM16? Βασικά είναι καλύτερο όχι. Έχει περισσότερο damage. Απλώς. Draw, ok. Draw είναι. Οκ, πήραμε κι άλλο. Κι άλλη μια μαλακία. So, πάμε να λιβάρουμε εμείς. Live battle. Now watch me. Yay, είμαστε level 5. Και πήραμε και 300. Έχουμε 750 τώρα. So. Yeah. Άμα θέλετε να πάρω αυτό το weapon, πείτε το μου. Άμα θέλετε να πάρω αυτό το weapon, πείτε το μου. Άμα θέλετε να πάρω καμία μπαζούκα γίνω. Δεν γίνεται τώρα. Ναι. So yeah. Και άμα θέλετε να πάρω κανένα όπλο, εδώ εγώ πάρω το bat μόνο. Fuck. Σαμουράι. Το όφησε είναι ακόμα καλό. Ειδικά αυτό το κομισάρι είναι ωραίο. Πολύ καλό. Και αυτό είναι ωραίο. Και αυτό. Όλα είναι. So yeah. Θέλω να κάνω τώρα complete boosters. Έχουμε κάνει ένα booster με πολλά. Taunts. Τλουν. Όχι, ακούστε λίγο. Όχι, ακούστε. Είναι ωραίο το taunt, actually. So yeah. Αυτό ήταν το βίντεο. Και ναι, άμα θέλετε να πάρω αυτά που σας είπα, απλώς γράψτε το κάτω στα comments. Yeah. Και ελπίζω σας άρεσε το βίντεο. Άμα θέλετε κάντε ένα like και ένα subscribe και γεια σας.